ξέρεις πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για να πεις αγαπώ σε μία σχέση είναι ένα ζήτημα που έχει απασχολήσει πολύ κόσμο. Σε γενικές γραμμές υπάρχει μια θεωρία που λέει πως σε ένα νέο δεσμό δεν πρέπει να βιαστείς να πεις τη μαγική κουβέντα και πως οι 6 μήνες είναι ένα καλό χρονικό σημείο προκειμένου να μπορείς και εσύ ο ίδιος να γνωρίζεις ότι όντως το εννοείς. Σύμφωνα με μια πρόσφατη έρευνα που έλαβε χώρα ανάμεσα σε 2.000 Βρετανούς, η πλειοψηφία των φρεσκορωτευμένων παραδέχονται πως είναι λίγο βιαστικοί και καταλήγουν να λένε το «σ' αγαπώ» μέσα σε 4 μήνες το πολύ. Οι Σκοτσέζοι είναι ακόμα πιο γρήγοροι, αφού λένε το «σ' αγαπώ» μόλις στις 84 ημέρες, σχεδόν δηλαδή στους 3 μήνες. Παράλληλα, οι 2 στους 5 Βρετανούς παρουσιάζονται αρκετά ρεαλιστές, δηλώνοντας ότι δεν είναι δυνατόν να νιώσει συναισθήματα αγάπης για τον άλλον πριν υπάρξει σεξουαλική επαφή. Το πιο παράδοξο στοιχείο πάντως αφορά σε ένα μικρότερο ποσοστό που υποστηρίζει πως για να πει τη χρυσή κουβέντα σε κάποιον, θέλουν πρώτα αυτός ο κάποιος να έχει γνωρίσει τους γονείς του. Ο Love Coach James Priest τόνισε σχετικά με τη συγκεκριμένη έρευνα ότι το όριο των 3 με 4 μηνών μπορεί μεν να ακούγεται σύντομο, αλλά στην ουσία είναι αρκετό προκειμένου να μπορεί ένα άτομο να αναπτύξει σοβαρά συναισθήματα για ένα πρόσωπο που βλέπει σε τακτική βάση. Το ζήτημα είναι πως αν αποφασίσεις να το πεις νωρίτερα, είναι πιθανό να τρομάξεις τον άλλον, καθώς δεν γνωρίζεστε. Από την άλλη, αν αργήσεις πολύ να το πεις, ίσως ο σύντροφός σου αρχίσει να αναρωτιέται αν βλέπεις τη σχέση σας σοβαρά ή αν αισθάνεται το ίδιο με εκείνο. Ξεκαθαρίζει ωστόσο πως το «σ' αγαπώ» δεν είναι μια κουβέντα που πρέπει να λέγεται επειδή περιμένουμε να ακούσουμε και εγώ ως ανταπόδοση, αλλά πρέπει να το λέμε μόνο αν το νιώθουμε πραγματικά.